Λοιπόν, εδώ είμαστε και επιστρέψαμε πολύ γρήγορα για να τραγουδήσουμε και να χορέψουμε, να περάσουμε πολύ όμορφα μαζί. Και έχουμε κοντά μας τους ειδικούς. Έχουμε κοντά μας τον Γιάννη Καψάλη. Καλημέρα. Καλημέρα, Κατερίνα. Ο οποίος είναι στο τραγούδι. Θέλω να μας παρουσιάσεις και όλη την υπόλοιπη παρέα. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά για την ηθική μας επέτειο. Να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο υγεία και αγάπη. Ένα προβληματάκι. Δεν έχουμε ανοίξει το μικρόφωνο. Δεν το έχουμε ανοίξει. Όχι. Πρέπει να μας ανοίξει από έξω όλος. Εντάξει είμαστε. Ακούμαστε? Ναι, μια χαρά τώρα. Εγώ θα παρουσιάσω λίγο την ορχήστρα. Θα πούμε εδώ στο κλαρίνο είναι μοναδικός ο Μάκης ο Τσίκος. Στα πλήκτρα είναι ο Νίκος ο Χαλιγιάννης. Στην κιθάρα είναι ο Μιχάλης ο Μαρκόπουλος. Και στα κρουστά ο Χρόνης ο Καψάλης, ο αδερφός μου. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε σήμερα στην παρέα μας. Και είναι το μόνο σίγουρο. Θα περάσουμε πολύ όμορφα μαζί. Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε να τραγουδήσουμε λίγο και να χορέψουμε. Είσαι διαμάντι, μαύρα γλυκά μου ματιά. Είσαι διαμάντι, είσαι και ρουμπίνι. Είσαι διαμάντι, είσαι και ρουμπίνι. Θα σε κλέψω κι ό,τι θέλει ας γίνει. Θα σε κλέψω παραπονιάρικο. Ωραία, θα σε κλέψω μια βραδιά. Θα σε κλέψω μια βραδιά. Και δεν θέλω λύρες και φλουριά. Δεν είμαστε μια παρέα τα καημένα. Άιντε 5-6-8 παιδιά κύρα δάσκαλα. 5-6-8 παιδιά. Άιντε να πάρουμε τη δάσκαλα, τη δάσκαλα. Άιντε να την πάμε στα νησιά, κύρα δάσκαλα. Να την πάμε στα νησιά. Άιντε ένας λεβέντης
τα χείλ του λέγει. Ωραία βγήκα ψηλά στο ζάστο ζαλόκοθάνα, συβλακοθάνα. Ωραία από ψηλά να αναγναντεύα θάνα, συβλακοθάνα. Ωραία γναντεύατη βρέτη πρεβέζα θάνα, συβλακοθάνα. Τα παιδιά μου δυο φορές ωραία να σαν τα νιάτα δυο, ωραία δυο φορές τα γύρα τη γιακάμι. Ρίξαν τα παιδιά, η βαρέλα ήταν βαριά, που τη ρίξαν τα παιδιά. Με πειράξανε στον δρόμο, πάει στάμνα από τον νόμο. Δίχως στάμνα και βαρέλα, μάνα μου θα μου έρθει τρέλα. Δίχως στάμνα και βαρέλα, μάνα μου θα μου έρθει τρέλα. Θέλω να έρθει κοντά μου ο Γιώργος ο Φραγκάκης, να τον καλημερίσω, χοροδιδάσκαλος και λαογράφος όλης της ομάδας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι σήμερα στην παρέα μας. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Σε ευχαριστούμε πολύ που εσύ και η ομάδα σου μια τέτοια μέρα την περνάτε μαζί μας, για να περάσουν καλά και οι τηλεθεατές μας. Μια ιστορική μέρα, μια ιδιαίτερα αξιόλογη μέρα, στην οποία δεν είναι ότι είμαστε μαζί, είναι όλη η Ελλάδα μαζί. Να γιορτάσουμε και να θυμηθούμε όλους αυτούς που έδωσαν ό,τι μπορούσαν για να μπορούμε τώρα εμείς να είμαστε ελεύθεροι.
Έτσι. Τι θα παρακολουθήσουμε σήμερα, τι χώρους θα δούμε? Καταρχήν τώρα να πούμε ότι είδαμε Καλαματιανό. Καλαματιανό, Τσάμικο, τα αγόρια και ένα συρτογύρισμα. Είναι ιδιαίτερη τιμή που έχουμε το Γιάννη τον Καψάλη σήμερα, τον Μάκη τον Τζίκο και την παρέα τους. Όλη την ομάδα. Να μας συνοδεύσουν στο χορευτικό μέρος. Σας ευχαριστώ και αυτούς πολύ, όπως και εσάς. Θα συνεχίσουμε με ένα πρόγραμμα στο ίδιο μοτίβο, συρτά και ελεύθερους χορούς. Χοροί οι οποίοι ουσιαστικά αναπαριστούν κάτι, μπορεί να πηγαίνουν βέβαια λίγο παλαιότερα, αλλά ουσιαστικά ας μην ξεχνάμε ότι εκείνη την περίοδο. Χοροί οι οποίοι μας θυμίζουν την ιστορία. Αυτό που ενίσχυσε οπτικά από τις γραβούρες της εποχής ήταν η φουστανέλα και το τσαρούχι πάνω στα σύνορα της Ηπείρου. Όλοι οι Έλληνες ενωμένοι από όλες τις περιοχές να κάνουν αντίσταση. Και τώρα τι θα δούμε? Θα συνεχίσουμε με μία σειρά συρτά και θα αφήσουμε μετά το Γιάννη να συνεχίσουμε με ένα πρόγραμμα, αφού τον έχουμε εδώ. Πιστεύω ότι αξίζει να πει και δύο-τρία τραγούδια μόνος με την παρέα του, να σας ευχαριστηθούμε. Παιδιά, να σας πω όμως, μου είπε πριν ο Γιάννης ότι τα καγγέλια, τα γνωστά τα οποία τα τραγουδάει όλη η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, είναι δικά σας. Δικά μας. Εγώ με το Μάκη εδώ τα... Φτιάξαμε και έγινε το μεγαλύτερο σουξέ της Ελλάδος. Είναι δικά τους. Ναι. Η λέξη καγγέλη σημαίνει στροφή γύρισμα. Είναι καθαρά παραδοσιακός χορός. Είναι υπηρώτικος χορός. Είναι σκοπός της Ηπείρου, ο οποίος, Γιώργο, σε διακόπτω, παίζονταν πολύ παλιά από παλιούς μουσικούς της Ηπείρου και ο πατέρας μου το έχει παίξει. Αυτή τη στιγμή όμως παίζεται σε όλα τα μαγαζιά στην Ελλάδα και ο κόσμος περνάει πάρα πολύ καλά όταν τα ακούει. Όλη η νεολαία πλέον αυτό ακούει. Μήπως θέλετε να τα ακούσουμε τώρα? Να τα ακούσουμε τώρα? Ό,τι θέλετε και μετά εσείς. Να χορέψουν τα παιδιά, ναι. Βεβαίως. Πάμε. Αφιερωμένο εδώ στο πάνελ εδώ. Άιντε παίξε μας το καγελάκι, γεια σου τσίκο μωρέ Μάκη. Σαν χορεύουν τα καγγέλια στην όμορφη μέρα με τα γέλια. Άντε τι καημός, θα τρελαθώ. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ Παναγιά με εγώ. Πως σε λαχταρώ και σε νοιάζουμε, πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε.
γυροβόλια, μια γυροβολιά. Βγάλε το μαντίλι από τα μαλλιά, από τα μαλλιά. Και πάω να χορέψεις μια γυροβόλια, μια γυροβολιά. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά με εγώ. Πως σε λαχταρώ και σε νοιάζουμε, πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Δεν είναι όνειρο, είναι αληθινό. Μ' αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά με εγώ. Πως σε λαχταρώ και σε νοιάζουμε, πως εμείς οι δυο ταιριάζουμε. Άιντε με παπουτσιά σκονισμένα απ' το χώμα το δρόμο. Έρχομαι απ' την Αθήνα ολοποδαρόδρομο. Έρχομαι από την Κρήτη μόνο για χατήρι σου. Τράβα λίγο την κουρτίνα από το παραθύρι σου. Αθήνα σε βαρέθηκα και θα σ' απαρατήσω. Θα πάω πάλι στο χωριό πρόβατα να βοσκήσω. Ωραία κι ας με λένε και τσοπάνω, στην Αθήνα εγώ δεν κάνω. Στην Αθήνα εγώ δεν κάνω, ας με λένε και τσοπάνω. Να περπατώ εκεί ψηλά σε κάνα μονοπάτι, να γράφω στα τσαρούκια μου γρήγορη και σταματή. Ωραία κι ας με λένε και τσοπάνω, στην Αθήνα εγώ δεν κάνω. Στην Αθήνα εγώ δεν κάνω, ας με λένε και τσοπάνω. Βασιλεύει και η μέρα ζώνεται κι ο νους μ' απ' την αγάπη δεν συμμαζώνεται. Ωραία ποιος σε φίλησε, άιντε ποιος σε φίλησε, ποιος σε φίλησε. Ωραία και σε κοκκίνησε, το φεγγάρι κάνει βόλτα στις αγάπης μου την πόρτα. Το φεγγάρι κάνει κύκλο στις αγάπης μου το κήπο. Έβγα στο παραθύρι κρυφά απ' τη μάνα σου και έκανε πως ποτίζεις τη ματζουράνα σου. Έβγανα σε δω, έβγανα σε δω, έβγανα σε δω. Ωραία δυο λόγια να σου πω, το φεγγάρι κάνει βόλτα στις αγάπης μου την πόρτα. Το φεγγάρι κάνει κύκλο στις αγάπης μου το κήπο.
Τέλεια! Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Και όχι μόνο, και στο Γιάννη τον Καψάλη και την παρέα του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω μου να πούμε κάτι. Ναι. Το συγκεκριμένο, τον λόγο τραγουδί Τα Καγγέλια, με το οποίο ξεκινήσαν τα παιδιά το δεύτερο μέρος, έχει μια ιδιομορφία. Αυτό το πω που γίνεται επανάληψη είναι ουσιαστικά για να αναδείξει τον τραγουδιστή. Δεν μπορεί ο καθένας να το τραγουδήσει, διότι θέλει ισχυρά πνευμόνια και πάρα πολύ καλή φωνή. Γι' αυτό το λόγο, και παρότι είναι χρόνια που υπάρχει ως τραγούδι, είναι ελάχιστοι αυτοί που μπορούν να το αποδώσουν. Και ένας βέβαια από τους ελάχιστους είναι αυτός. Εκπληκτικός ο Γιάννης, τον ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όλη την παρέα, έναν ξεχωριστά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.